Αγαπημένα μου παιδιά, αγαπημένοι γονείς, καταρχάς να ευχηθώ καλή χρονιά, καλύτερη από τις προηγούμενες δύο, να υπάρχει υγεία, αγάπη, επιτυχίες, ό,τι επιθυμεί ο καθένας μας και κυρίως να είναι γερά και χαρούμενα τα παιδάκια μας, τίποτα άλλο, γιατί αυτό είναι το πιο βασικό. Μου έχουν λείψει πάρα πολύ, είναι δύσκολη περίοδος, έχουν καταφέρει όμως πολλά και πραγματικά χαίρομαι με την πρόοδό τους και με την όρεξη που έχουν και τη διάθεση να κάνουμε πράγματα. Σας ετοιμάσαμε και φέτος ένα μικρό βίντεο, ήρθε λίγο καθυστερημένα, γιατί πρέπει να ξεκουραστούμε κι εμείς, να το κάνουμε. Ελπίζω να το απολαύσετε και να είμαστε όλοι πάντα καλά, εύχομαι. Μας έπαιξε τα τρίγωνα κάλαντα και θα μας πει ευχές. Για πες μας, Δήμητρα, τι εύχεσε. Να είναι καλά τα Χριστούγεννα και να στελέσουμε όλοι ωραία δέντρα. Να μην φάμε και πολλά μελομακάρονα. Ναι. Τι άλλο να φάμε. Κουραμπιέδες. Κουραμπιέδες. Ναι. Και σοκολατένια πραγματάκια. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, σας αφήνουμε. Αυτή ήταν η Ευγενία με το... Ποιο έπαιξες, ποιο... Φρεζάκ. Και τι ευχές θα μας πεις για τα Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα και καλά δώρα από τον Άι Βασίλη. Πάντα πολύ βασικό, πολύ βασικό.
Αυτή ήταν η Έλλη που έπαιξε το έλατο. Και όχι! Όχι! Α, ναι, σωστά. Εντάξει, ναι. Η Έλλη που έπαιξε την Αγία Νύχτα, πάει ο βοηθός μου, και ήταν και η Ελπίδα που έπαιξε την Αγία Νύχτα. Όχι! Πάλι λάθος! Δεν το γράψεις. Ναι, εντάξει, σιγά σιγά. Λοιπόν, τι έχουμε να πούμε, Ελπίδα, για το έλατο? Μ' άρεσε πολύ το τραγούδι και ο ρυθμός του. Δεν ξέρουμε τίποτα άλλο για το έλατο. Είναι ένα ωραίο δέντρο. Ναι. Εντάξει. Τέλος πάντων, ας πούμε. Και τι έχουμε να πούμε για την Άγια Νύχτα? Ποια είναι η Άγια Νύχτα, ξέρουμε? Δεν ξέρουμε. Τι? Α, ναι, την ημέρα που γεννήθηκε ο Χριστός. Μάλλον. Ξέρω εγώ. Εντάξει. Θα επανέλθουμε με τεστ μουσικής ιστορίας σχετικά με τα Χριστούγεννα τραγούδια. Θέλετε να πείτε ευχές? Ναι, καλά Χριστούγεννα σε όλους. Και τι άλλο? Να είναι όλοι υγιείς με αγάπη. Με αγάπη και ό,τι επιθυμούμε. Ναι. Και πολλά δώρα.
Αυτή ήταν λοιπόν η Θάνια, η οποία έπαιξε το Ρούντολφ το ελεφάκι. Και ο Ρούντολφ είναι, εντάξει, τώρα ένα ελεφάκι όχι τόσο καλό, παρεξηγημένο, λίγο, δεν το θέλανε. Γιατί καλό δεν το θέλανε το Ρούντολφ, είναι πολύ γλυκό μυρίς. Ξέρω γιατί δεν το θέλανε, τι να πω, αχ. Να ρωτήσουμε τα υπόλοιπα ελάφια. Εσύ τι πιστεύεις δηλαδή, για πες μου. Γιατί, δεν ξέρω, ήταν πολύ γλυκούλης ο Ρούντολφ, είναι αγαπημένος μου. Γιατί δεν τον θέλανε, γιατί τον κοροϊδεύαν, είναι άδικο. Το κοροϊδεύαν, αλλά μετά είδες τι έγινε. Τι έγινε μετά. Μετά το μύρωα η Βασίλισσα. Ναι, γιατί με την κόκκινη μητούλα. Είχε ακριβήνει το ρεύμα, δεν είχε ρεύμα, δεν βλέπανε, ήταν νύχτα. Έβαλε την κόκκινη μύτη. Είδατε όμως, δηλαδή. Η κόκκινη μητούλα είναι καλύτερη γιατί είναι και το χριστουγεννιάτικο χρώμα, βοήθησε και τον Άι Βασίλη. Γιατί το κοροϊδεύαν, δεν ξέρω. Το κόκκινο είναι το χριστουγεννιάτικο χρώμα, δεν είναι το πράσινο. Και το κόκκινο είναι, δεν ξέρω. Αλλά δεν πειράζει, είναι πολύ γλυκούλης ο Ρούντολφ, γιατί. Είναι ωραίος πούντος. Να, το ζωρούν, το βρούν, το πιέρα, δεν μην τρέψει πέρα και λίγο. Θα μας πεις και μερικές χριστουγεννιάτικες ευχές εσύ και ο Ρούντολφ. Ναι, καλή Χριστούγεννα και μια χρονιά να περάσετε καλά και να είναι πιο καλό το 2022 και να είναι και ο Ρούντολφ. Θα διαβάσουμε και λίγο πιο πολύ πιάνο το 2022. Να διαβάσουμε και πιάνο. Ωραία, ωραία, μπράβο, μπράβο, έτσι θα θέλω. Αυτός ήταν λοιπόν ο Ανδρέας που έπαιξε το πολύ γνωστό και αγαπημένο Carol of the Bells και το έπαιξε πάρα πολύ ωραία. Εγώ τα παίζα καλύτερα, σιγά το πράγμα. Αχ, Παναγία μου. Εντάξει, για να δούμε, αν το παίζεις καλύτερα, ό,τι πεις. Στον Ανδρέα τώρα δηλαδή. Να διαβάζει λίγο πιο πολύ. Ναι. Και καλά Χριστούγεννα μήπως. Ναι.